μέρα που ξεκίνησε ολόκληρη φωτιά και έβγαλε στο δρόμο 16χρονα παιδιά. Γι' αυτό τον κόσμο που σβήνει και πεθαίνει κάθε μέρα, που η φτώχεια και η εκμετάλλευση είναι η δική του σφαίρα που τον σκοτώνει αργά αργά. Κι όμως παρόλα αυτά είστε κλεισμένοι στα γραφεία, γιατί δεν είστε στην πορεία που είναι τώρα η γενιά των 700 ευρώ. Βγείτε απ' τα γραφεία και ενωθείτε στην πορεία. Πάντα η ελευθερία ξεκινάει από το δρόμο και γεννιέται στο μυαλό. Ξεκινάει από το δρόμο και γεννιέται. Εσείς όλοι σκεπτόμενοι, οι διανοούμενοι κι οι άλλοι που κάποτε στα νιάτα σας σηκώσατε κεφάλι, γιατί τώρα σιωπάτε στον αυταρχισμό, στη βία, στον αγώνα ετούτο νιώσατε πως έληξε η θητεία. Κι εσείς οι τριανταρίδες, οι χιλιοπροδομένοι που από το ξεκίνημα είσαστε χρεωμένοι, βγείτε κι εσείς στους δρόμους να δει η εξουσία πως κάποιο τόπο πιάσανε όλα σας τα πτυχία. Κι όσοι τρομαγμένοι κοιτάτε την οθόνη, όλοι μαζί σας το φωνάζουμε πως δεν είστε μόνοι. Σπάστε τις οθόνες σας και βγείτε έξω στο φως. Τα παιδιά σας είμαστε, τα παιδιά σας είμαστε και όχι ο εχθρός. Η ελευθερία ξεκινάει από το δρόμο, ξεκινάει από το δρόμο και γεννιέται στο μυαλό. Η ελευθερία ξεκινάει από το δρόμο, ξεκινάει από το δρόμο και γεννιέται στο μυαλό. Η ελευθερία ξεκινάει από το δρόμο, ξεκινάει από το δρόμο και γεννιέται στο μυαλό. Η ελευθερία ξεκινάει από το δρόμο, ξεκινάει από το δρόμο και γεννιέται στο μυαλό. Η ελευθερία είναι ένα όνειρο εφικτό.